Καλησπέρα, ονομάζομαι Νατάσα Καραγιάννη. Ήρθαμε σήμερα 23 Απρίλη εδώ στην Αγορά, παρέα όχι μόνο με μένα, αλλά και με τον Γιάννη Παπαβαγγέλου και με τον Κώστα τον Ζω. Ουσιαστικά μαζευτήκαμε για να υφαίνουμε τις διέσεις μας, δηλαδή να καταφέρουμε να μεταφέρουμε στο κοινό αυτό που έχουμε κτίσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Καλή ελληνική μουσική, τραγούδια που ξέρουμε ότι αγαπάτε και αγαπήσατε πάρα πολύ, αλλά και όχι μόνο, γιατί ουσιαστικά θα πρόκειται να μεταφέρουμε ένα ταξίδι από το Χατζηδάκι, το Βαρδί, μέχρι και τους singles, αλλά και μέχρι τραγούδια που ίσως σας είναι άγνωστα και νομίζουμε ότι θα αγαπήσετε μέσα από τη μουσική μας. Κατά βάση ο πυρήνας αποτελείται από εμένα και τον Γιάννη τον Παπαβαγγέλη, που έχουμε δημιουργήσει και τη δική μας προσωπική σελίδα με το Λεμίλ Βοάντε Νατάσα ή αλλιώς τις 1000 φωνές τις δικές μου, που πάντα τις ενώνουμε με το κοινό μας και προσπαθούμε να σας μεταφέρουμε τις συναισθήματα που αγαπάμε και θέλουμε. Παρέα πάντα όμως με αγαπημένους φίλους, όπως είναι σήμερα ο Κωνσταντίνος ο Ζώος στο σαξόφωνο, που ξέρουμε ότι μας βοηθάνε πάρα πολύ για να μπορέσουμε να μεταδώσουμε αυτό που αγαπάμε πολύ, τη μουσική μας δηλαδή. Η Αγορά ξέρουμε ότι μας στηρίζει και θα μας στηρίζει πάντα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, πέρα από το σημερινό live, έχω να σας πω ότι στις 11 του Μάη παρουσιάζουμε μαζί με τον Γιάννη, αλλά και όχι μόνο, ένα αφιέρωμα στο Μάνο Χατζηδάκη, στο οποίο θα θέλαμε πάρα πολύ να σας έχουμε κοντά μας και νομίζω ότι αξίζει να έρθετε να το δείτε. Παρ' όλα αυτά, εύχομαι η σημερινή βραδιά να μην έχει ξέχαστη. Κι όταν με βαρεθείς τελείως, ψάξε αλλού να με βρεις όπως με θες. Κι εγώ που αγάπησα πάλι την ιδέα σου μόνο, κάποιος τίποτα μου σου μοιάζει. Γι' αυτό είναι ο κόσμος μάτια μου, γι' αυτό για να σε συναντήσω. Αχ, για να γεννηθείς εσύ κι εγώ, γι' αυτό για να σε συναντήσω. Γι' αυτό είναι ο κόσμος μάτια μου, γι' αυτό για να σε συναντήσω. Άστε με ήσυχο όλοι, θέλω να ζήσω ελεύθερος σου δίχως ταυτότητα. Για δεν αφήνετε ήσυχο, άστε με ήσυχο όλοι, θέλω να ζήσω ελεύθερος δίχως ταυτότητα.